Και τώρα, φίλες και φίλοι, έχω τη χαρά και την τιμή να έχω κοντά μου για ακόμη μία φορά την Σύμβουλο Ψυχικής Υγείας Χρυσή Δέλειου, με την οποία θα εξακολουθήσουμε να μιλάμε για το θέμα της ημέρας, το θέμα του μήνα, τον καρκίνο του μαστού, αυτή τη φορά για την ψυχολογική υποστήριξη και την διαχείριση. Κυρία Δέλειου, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης στην εκπομπή για ακόμη μία φορά. Είναι τεράστια η τιμή. Η τιμή και η χαρά είναι δική μου και πάντοτε να βρίσκουμε ευκαιρίες για να διαφωτίσουμε λίγο κάποια θέματα που αφορούν την ψυχική υγεία και μας αφορούν στην ουσία όλους μας. Αρχικά, κυρία Δέλειου, θα ήθελα να μας πείτε για την επόμενη μέρα ή μάλλον το επόμενο λεπτό, θα έλεγα εγώ, από τη στιγμή που μας ανακοινώνει ο θεράποντας ιατρός την διάγνωση του καρκίνου του μαστού. Το πρώτο συναίσθημα συνήθως είναι ο τρόμος ή ο πανικός. Το πρώτο λεπτό μετά την ανακοίνωση της διάγνωσης είναι πολύ φυσιολογικό η ασθενής να διακατέχεται από πολύ έντονα συναισθήματα τρόμου, φόβου, πανικού, ποια θα είναι η πορεία της νόσου, πώς θα είναι η ψυχική της κατάσταση, τι αυτό επιφέρει στην αλλαγή της καθημερινότητας της ζωής της. Όποιο συναίσθημα και να έχει μια γυναίκα μετά από αυτήν την, ας το πούμε, διάγνωση, είναι απόλυτα φυσιολογικό, γιατί ο οργανισμός προσπαθεί να επιστρατεύσει τις δυνάμεις του για να αντιμετωπίσει την ασθένεια την ίδια. Κυρία Δέλειου, η ψυχολογία επηρεάζει ακόμη και την εξέλιξη της νόσου? Δεν θα μπορούσαμε να αποσυνδέσουμε την ψυχή από το σώμα, γιατί ουσιαστικά αυτό που συμβαίνει μέσα στην ψυχή, ουσιαστικά αντανακλάται και στο σώμα. Σίγουρα με μία, όσο είναι δυνατόν, καλή ψυχολογία, έχουμε πάρα πολλές πιθανότητες, ούτως ώστε και η πορεία και η εξέλιξη της νόσου να πηγαίνει όσο το δυνατόν καλύτερα. Με ποιο τρόπο λοιπόν μπορούν οι οικοί να βοηθήσουν τον ασθενή? Οι άνθρωποι που είναι στο κοντινό μας περιβάλλον, επειδή και εκείνοι είναι άνθρωποι και έχουν ασφαλώς και τα δικά τους συναισθήματα, πολλές φορές διακατέχονται από μία μηχανία, με τι τρόπο θα πρέπει να σταθούν ή πώς θα μπορούσαν να συμπαρασταθούν. Σίγουρα έχει πολύ μεγάλο νόημα να αναλογιστούν ότι έχουν και εκείνοι τα δικά τους συναισθήματα. Δηλαδή, ναι μεν οι ασθενείς είναι στο επίκεντρο, είναι στο κέντρο της προσοχής, αλλά και οι ίδιοι οι συμπαραστάτες, οι οικοί, έχουν και εκείνοι τα δικά τους συναισθήματα. Το σίγουρο είναι ότι χρειάζεται όσο είναι δυνατόν να κρατήσουν όλη ψυχραιμία, ούτως ώστε να μπορούν, γιατί πέρα από το ψυχολογικό κομμάτι υπάρχει και μια πορεία, πώς θα είναι η θεραπεία, πόσο καιρό θα κρατήσει. Το νόημα σε όλο αυτό είναι ότι το βασικό ζητούμενο είναι η ζωή. Άρα εκεί θα ήταν σημαντικό να εστιαστούμε, ότι ο τελικός στόχος είναι να ζήσουμε. Κυρία Δέλειου, θα μπορούσαμε να δώσουμε κάποια tips στις γυναίκες, στις ασθενείς, για να αυξήσουν έτσι στην καθημερινότητά τους τις θετικές σκέψεις? Το βασικό ζητούμενο είναι αυτό που είπαμε και πριν, να μην ξεχνάμε ότι όλη αυτή η διαδικασία της θεραπείας έχει σαν βασικό και τελικό στόχο στο να ζήσουμε. Είναι αρκετές οι περιπτώσεις των ανθρώπων, των ασθενών με καρκίνο, που με αφορμή τον καρκίνο ή με ευκαιρία, όταν νόσησαν από καρκίνο, ουσιαστικά αλλάξανε τρόπο σκέψης. Αποχωριστήκανε κάποια μοτίβα συμπεριφοράς, πεποιθήσεις και βάλανε σε μια άλλη προτεραιότητα τη ζωή τους. Αυτό θα μπορούσε να αποτελέσει από μόνο του μια καλή ασφαλιστική δικλείδα για να πάνε όλα καλά στο τέλος. Πολύ ωραία. Μια νέα αρχή. Αν μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τον καρκίνο σαν μια αρχή για καινούργια πράγματα, με δημιουργία, με παραγωγικότητα, με αισιοδοξία,
τότε στο τέλος θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχει θεραπευτικές ιδιότητες. Κυρία Δέλιου, νομίζω ότι όσον αφορά και το κομμάτι του να είμαστε συνεπείς σε μια θεραπεία, έχει να κάνει με την ψυχολογία, έτσι? Επειδή υπάρχουν πάρα πολλά συναισθήματα, στην αρχή μπορεί η ασθενής ή ο ασθενής να διακατέχεται από άρνηση, είναι κάτι και αυτό πάρα πολύ φυσιολογικό, να αρνείται. Οπότε αργεί τη θεραπεία, τη διαδικασία, ναι. όλη. Το βασικό ζητούμενο σε όλα αυτά είναι να δώσουμε το χώρο και το χρόνο, να συνειδητοποιήσουμε σταδιακά τι ακριβώς έχει συμβεί. Δεν θέλει κανέναν εκβιασμό, ήδη τα συναισθήματα είναι πολύ έντονα, χρειάζεται ψυχραιμία όσο γίνεται, πράγματα τα οποία προκύπτουν σε καθημερινή βάση, οικονομικά ζητήματα που να προκύψουν και αυτά ουσιαστικά επιβαρύνουν την ψυχολογία ενός ασθενούς. Είναι πολλά τα ζητήματα δηλαδή που εμπλέκονται. Κυρία Δέλιου, να πάμε λίγο και σε ένα κομμάτι, στο κομμάτι της σεξουαλικότητας, διότι η γυναίκα με καρκίνο του μαστού μπορεί να χάσει κάποια μαλλιά με τις χημειοθεραπείες, μπορεί να κάνει μαστεκτομή, ένα μέρος της θηλυκότητάς της να αφαιρεθεί. Θα ήθελα να μας πείτε πώς μπορεί λοιπόν και ο σύντροφος να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση και να βοηθήσει ψυχολογικά τη σύντροφό του. Το στήθος είναι συνδεδεμένο με τη ζωή, είναι συνδεδεμένο με τη μητρότητα και σίγουρα είναι συνδεδεμένο με τη σεξουαλικότητα. Οπότε μετά από μία μαστεκτομή όλα αυτά τα κομμάτια ουσιαστικά σε εισαγωγικά τραυματίζονται. Που σημαίνει ότι χρειάζεται χρόνος για να μπορέσει ο ασθενής ή η ασθενής να αποδεχτεί την καινούργια πραγματικότητα. Η επιστήμη βέβαια έχει προχωρήσει πολύ. Η ουσιαστική στήριξη που θα μπορούσε να δώσει ένας σύντροφος είναι εκεί στο βασικό ζητούμενο. Το θέμα είναι να μπορέσει ο άνθρωπος με καρκίνο να εστιαστεί στο θέλει να ζήσει. Αυτό από μόνο του μπορεί να αποτελέσει εφαλκτήριο στο να πάνε όλα όσο το δυνατόν καλύτερα στον χρόνο που θα μπορούσε να επέλθει η θεραπεία και η ίαση φυσικά. Κυρία Δέλιου, θα ήθελα πριν κλείσουμε να δώσουμε και κάποιες συμβουλές όσον αφορά το άγχος υγείας που πολλές φορές, ενώ από τη μία μας προτρέπει να κάνουμε εξετάσεις, όταν είναι για τέτοιου είδους θέματα όπως ο καρκίνος, πολλές φορές αποφεύγουμε να κάνουμε εξετάσεις φοβούμενοι το αποτέλεσμα, όπως και για τα ψυχοσωματικά που στην πορεία μας φέρνουν ασθένειες, βαριές ασθένειες, να δώσουμε έτσι κάποιες συμβουλές στο κοινό. Το βασικό ζητούμενο είναι να συνειδητοποιήσουμε ότι όλα αφορούν τους ανθρώπους, εν δυνάμει όλοι μπορεί να αρρωστήσουμε. Εφόσον λοιπόν αγαπούμε τον εαυτό μας, το μέτρο του δυνατού, τον φροντίζουμε. Μέσα στη συνολικότερη φροντίδα είναι και το να κάνουμε τακτικά τους ελέγχους που αφορούν και τη σωματική μας υγεία. Κυρία Δέλιου, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πολύτιμες πληροφορίες και συμβουλές που δώσατε στο κοινό μας για ένα τόσο ευαίσθητο θέμα, για το θέμα του μήνα. Πραγματικά πάντα είστε πολύ κατατοπιστικοί, μας τα λέτε πολύ ωραία και αισιόδοξα. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά και τιμή δική μου και αν μπορέσουμε να κρατήσουμε ένα τελικό μήνυμα είναι ότι το να βρούμε το νόημά μας απέναντι στη ζωή ενδεχομένως να αποτελέσει το φάρμακο στο να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά τέτοιου είδους προβλήματα. Σας ευχαριστώ.